Γεια σας και καλώς ορίσατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς θα φτιάξουμε μαρμελάδα με ένα από τα αγαπημένα μας φρούτα, τη φράουλα. Αρωματική και τουλάχιστον υπέροχη, σας συστήνουμε να την φτιάξετε και εσείς ανεπιφύλακτα. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για τη μαρμελάδα είναι φράουλες, γινωμένες αλλά όχι παραγινωμένες, κρυσταλλική ζάχαρη, αρωματικά της αρεσκίας μας, εδώ έχουμε βανίλια, αστεροειδή, γλυκάνισο, μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε, χυμό από λεμόνι και πικτίνι. Η πικτίνι θα μας βοηθήσει να δέσει η μαρμελάδα μας χωρίς να την βράσουμε υπερβολικά πολύ. Η πρώτη μας δουλειά είναι να πλύνουμε τις φράουλες χωρίς να τις τραυματίσουμε. Επειδή είναι ευαίσθητο φρούτο, θα τις βάλουμε σε ένα μπολ με καθαρό νερό και στη συνέχεια θα τις βάλουμε σε ένα τρυπητό ή σε μία πετσέτα κουζίνας απάνω να στραγγίξουν τα περιττά νερά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην ταλαιπωρήσουμε πολύ τις φράουλες τόσο κατά το πλύσιμο όσο και κατά το στέγνομα. Στη συνέχεια θα καθαρίσουμε και θα κόψουμε τις φράουλες. Καθώς τις καθαρίζω, θα σας δείξω το λόγο για τον οποίο είναι σημαντικό να μην πληθούν οι φράουλες καθαρισμένες. Όπως παρατηρείτε, στη μέση υπάρχει ένα κενό στη σάρκα της φράουλας. Αν πρώτα τις καθαρίζαμε, θα αφήναμε εκτεθειμένο το κενό αυτό, το οποίο θα γέμιζε με νερό. Έτσι θα χάναμε από τη γεύση και το άρωμα του φρούτου, καθώς αυτό θα αραίωνε με το νερό που θα εισχωρούσε. Θα κόψουμε τις φράουλες σε περίπου ίσα μεγέθη, τις μικρές στα 2 και τις μεγάλες στα 4 και στη συνέχεια θα τις ζυγίσουμε. Αυτό το οποίο μας έχει δείξει η εμπειρία είναι ότι η διαφορά μεικτού από καθαρό βάρος σε όλα τα τρόφιμα διαφέρει πάντα από παρτίδα σε παρτίδα, από συνταγή σε συνταγή. Γι' αυτό το λόγο επιβάλλεται να ζυγίζουμε πάντα το καθαρό βάρος πριν υπολογίσουμε τα υπόλοιπα υλικά, ειδικά σε συνταγές ζαχαροπλαστικής. Το μεικτό βάρος, το βάρος δηλαδή της φράουλας όπως την αγοράσαμε, ήταν 1470 γραμμάρια και τώρα όπως βλέπετε ψυγίζοντας είναι στα 1407-1400 περίπου. Συνεπώς τώρα πλέον μπορούμε να υπολογίσουμε το βάρος της κρυσταλλικής ζάχαρης και της πικτίνης σύμφωνα με το καθαρό βάρος του φρούτου. Η αναλογία φράουλας ζάχαρης που προτείνουμε είναι 2:1. Έχουμε παλιότερες συνταγές στις οποίες αναφέρεται η αναλογία 1:1, ένα μέρος δηλαδή φρούτου, ένα μέρος ζάχαρης. Παρ' όλα αυτά, με τη χρήση της πικτίνης, με τη χρήση καθαρών σκευών και αποστηρωμένων βάζων, η μαρμελάδα μας θα έχει μεγάλη διάρκεια ζωής με τη μισή ακριβώς ποσότητα της ζάχαρης. Η ζάχαρη χρησιμοποιείται σε αυτή την περίπτωση ως συντηρητικό, καθώς εξάγει το νερό που περιέχει φράουλα. Έτσι λοιπόν η μαρμελάδα γίνεται εχθρική στην ανάπτυξη μικροοργανισμών και με την πικτίνη βοηθάει στο να πάρει την ζελεδένια υφή της. Το αμέσως επόμενο στάδιο της συνταγής είναι να βγάλουμε το νερό που περιέχει φυσικά η φράουλα. Γενικά προτιμάμε αυτή την τεχνική όταν φτιάχνουμε μαρμελάδες, διότι αποφεύγουμε να προσθέσουμε περισσότερο νερό για να τη βράσουμε. Αυτό που θα κάνουμε είναι να βάλουμε ένα λάξ σε μια φαρδιά κατσαρόλα μία στρώση φράουλας και μία στρώση ζάχαρης και θα αφήσουμε τη ζάχαρη για ένα βράδυ να κάνει τη δουλειά της, δηλαδή να αφυδατώσει τις φράουλες και να βγάλει τα υγρά τους από το φρούτο. Δεν χρειάζεται να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Αυτό το οποίο πρέπει να προσέξουμε είναι να πάει η ζάχαρη να καλύψει όλα τα φρούτα ομοιόμορφα. Προσθέτουμε την τελευταία ζάχαρη από πάνω, να πάει παντού. Θα ανακοινήσουμε την κατσαρόλα. Στη συνέχεια θα τη σκεπάσουμε και θα την αφήσουμε 8 ώρες. Έχουν περάσει 8 ώρες και όπως βλέπετε η ζάχαρη έχει κάνει τη δουλειά της. Όλα αυτά τα υγρά που βλέπετε
στην κατσαρόλα. Εχθές το βράδυ ήταν μέσα στη σάρκα της φράουλας. Θα βράσω με τη μαρμελάδα αρχικά σε δυνατή φωτιά και μόλις πάρει μία βράση θα τη χαμηλώσω σε μέτρια. Η μαρμελάδα μας έχει πάρει ήδη μία βράση και έχουμε χαμηλώσει τη φωτιά. Τώρα θα την ξαφρίσουμε. Η αφρή αυτή είναι κάτι φυσιολογικό, δεν είναι κάτι παράλογο, είναι κάτι φυσιολογικό, απλά θα τους αφαιρέσουμε και στη συνέχεια θα σβήσουμε το μάτι και θα προχωρήσουμε να πολτοποιήσουμε τα φρούτα στον βαθμό που το επιθυμούμε. Το πόσο χοντρά κομμάτια φρούτου θέλουμε μέσα στη μαρμελάδα είναι κάτι το υποκειμενικό, είναι θέμα γούστου. Εμείς ας πούμε προτιμούμε τη μαρμελάδα τελείως λιωμένη, άλλοι την προτιμούν να έχει πιο χοντρά κομμάτια. Στην προκειμένη περίπτωση εμείς θα χρησιμοποιήσουμε ένα διαβολάκι κουζίνας, ένα απλό διαβολάκι κουζίνας, ή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα πρες πουρέ κατευθείαν μέσα στην κατσαρόλα ή και ένα ραβδομπλέντερ να πολτοποιήσουμε τη φράουλα. Η φράουλα σαν φρούτο έχει από μόνη της ένα υπέροχο άρωμα. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να προσθέσουμε, αν θέλουμε, στη μαρμελάδα μας ένα μυρωδικό ή ένα αρωματικό το οποίο να της ταιριάζει. Τα αρωματικά αυτά είναι η βανίλια, ο γλυκάνισος, η κανέλα, ίσως λιγότερο, και το ξύδι το βαλσάμικο. Κάθε ένα από αυτά τα αρωματικά θα έχει και μια διαφορετική απόδοση στη μαρμελάδα. Αφού πολτοποιήσουμε τις φράουλες θα προσθέσουμε τον χυμό από ένα λεμόνι, περίπου 20 με 25 γραμμάρια. Για να μην σας μπερδέψω με pH και τέτοια πράγματα, ο χυμός του λεμονιού θα λειτουργήσει ως ήπιο αντιβακτηριδιακό, δίνοντας διάρκεια ζωής στην κονσερβοποιημένη μαρμελάδα, και αφετέρου θα βοηθήσει να δουλέψει η πικτίνη και να πάρει η μαρμελάδα μας τη ζελεδένια υφή που θέλουμε. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε τα αρωματικά της αρεσκίας μας και την πικτίνη, η αναλογία της οποίας είναι στη συγκεκριμένη συνταγή 2,5% του βάρους της φράουλας. Άρα στα 1400 γραμμάρια καθαρού βάρους, αν πολλαπλασιάσουμε επί 0,025, θα βρούμε ότι θα πρέπει να ζυγίσουμε 35 γραμμάρια πικτίνης. Περισσότερες πληροφορίες για την πικτίνη θα βρείτε σε σχετικό άρθρο στο blog μας, το οποίο έχουμε ανεβάσει πρόσφατα. Αφού ανακατέψουμε καλά για να διαλυθεί η σκόνη της πικτίνης, θα συνεχίσουμε το βράσιμο της μαρμελάδας σε μέτρια προσιγανή φωτιά. Αυτό θα το κάνουμε για να μην μας κολλήσει η μαρμελάδα στο πάτο. Εμείς θα κάνουμε τη χρήση ενός θερμομέτρου. Αυτό το οποίο ζητάμε είναι να φτάσει η θερμοκρασία της μαρμελάδας στους 104 βαθμούς Κελσίου, ούτως ώστε να αποκτήσει την υφή την οποία θέλουμε. Αν και εμείς προτείνουμε τη χρήση του θερμομέτρου, αυτό σε κάποια σπίτια ίσως να μην είναι εφικτό, γιατί μπορεί να μην υπάρχει θερμόμετρο. Αυτό λοιπόν το οποίο μπορείτε να κάνετε είναι εμπειρικά, από τη στιγμή που θα χρησιμοποιήσουμε μέτρια φωτιά και θα τη βράσουμε πολύ σιγά, να ελέγχουμε την πυκνότητά της με τη χρήση του κουταλιού ή βάζοντας λίγη από τη μαρμελάδα σε ένα πιάτο, αφήνοντας την λίγο να κρυώσει και τσεκάροντας με το δάχτυλο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτό το τελευταίο στάδιο του βρασίματος να μην φύγουμε πάνω από την κατσαρόλα. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος κίνδυνος να κολλήσει η μαρμελάδα μας στον πάτο. Ανακατεύουμε κατά διαστήματα και όσο πιο συχνά γίνεται και ελέγχουμε να πήξει η μαρμελάδα μας όσο θέλουμε. Η μαρίζ θα σας φανεί αρκετά βολική, πρώτον διότι φτάνει σε όλα τα σημεία του πάτου της κατσαρόλας, και δεύτερον διότι θα μας βοηθήσει να μαζέψουμε τυχόν αφρούι οι οποίοι θα δημιουργηθούν. Όπως βλέπετε, η μαρμελάδα σιγοβράζει και από την ένδειξη στο θερμόμετρο πριν είδαμε ότι είναι σχεδόν έτοιμη, καθώς έχει φτάσει περίπου στους 100 βαθμούς.
Ο χρόνος ο οποίος έχει περάσει είναι 10 με 12 λεπτά. Άρα αν δεν έχουμε θερμόμετρο μπορούμε να ξεκινήσουμε και να τσεκάρουμε την υφή της με τη μέθοδο του κουταλιού ή με το πιατάκι. Θα βγάλουμε τους τελευταίους αφρούς, εμείς θα ξαναμετρήσουμε τη θερμοκρασία της μαρμελάδας και στη συνέχεια θα την κονσερβοποιήσουμε. Πάμε να δούμε τώρα τον τρόπο με τον οποίο θα δούμε την υφή της μαρμελάδας εμπειρικά. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα κουτάλι και θα πάρουμε λίγη μαρμελάδα στη ράχη του κουταλιού και θα δημιουργήσουμε ένα αυλάκι στη μαρμελάδα. Αν δούμε, αφού κρυώσει λίγο, ότι η μαρμελάδα δεν θα τρέξει να ενώσει το αυλάκι, αυτό σημαίνει ότι η μαρμελάδα μας είναι έτοιμη και έχει πάρει την απαραίτητη υφή που χρειαζόμαστε. Η διαδικασία αποστήρωσης των βάζων για να αποθηκεύσουμε οτιδήποτε, από μαρμελάδα μέχρι σάλτσα ντομάτα, είναι η ίδια. Οπότε θα τη δούμε πολύ συνοπτικά. Αρχικά αυτό που χρειαζόμαστε είναι καθαρά βάζα και το καπάκι να μην έχει χαλάσει από κάτω το λάστιχο, ούτως ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε σωστά την κονσερβοποίηση. Αυτό το οποίο θα κάνουμε αρχικά είναι να βάλουμε μία κατσαρόλα με νερό να βράσει και θα τοποθετήσουμε μία καθαρή πετσέτα, λινή ή βαμβακερή, σε ένα ταψάκι, ούτως ώστε να κουμπίσουν απάνω τα βάζα τα οποία έχουμε βουτήξει μέσα στο καυτό νερό. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, ούτως ώστε να μην επιμολύνουμε τα βάζα μας με τυχόν μικροοργανισμούς. Δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να περάσουν αυτοί οι μικροοργανισμοί μέσα στη φράουλα και χαλάσει κατά τη διάρκεια της αποθήκευσης. Για τον λόγο αυτό θα αποστηρώσουμε τα εργαλεία πριν αποστηρώσουμε τα βάζα μας, βουτώντας τα μέσα στο καυτό νερό για 1 με 2 λεπτά. Στη συνέχεια θα βουτήξουμε τα βάζα μας μέσα στο καυτό νερό για 2 λεπτά με 3. Είναι αρκετός χρόνος ούτως ώστε να σκοτωθούν οι διάφοροι μικροοργανισμοί οι οποίοι τυχόν αναπτυχθούν μέσα στα κυκώματα του γυαλιού και θα ακουμπήσουμε τα βάζα μετά από αυτό το χρόνο στο λιλαμαρίνα που είναι στρωμένη με μία πετσέτα. Αυτό το οποίο θα κάνουμε στη συνέχεια είναι να το τοποθετήσουμε στο φούρνο στους 100 βαθμούς, ούτως ώστε να στεγνώσουν, να μην έχει καθόλου υγρασία το βάζο δηλαδή μέσα, για να μπορέσουμε να την αποθηκεύσουμε τη μαρμελάδα. Οι χειρισμοί που θα κάνουμε πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, ούτως ώστε να μην καούμε κατά τη διάρκεια της αποστήρωσης. Με τον ίδιο τρόπο θα αποστηρώσουμε και τα καπάκια, θα τα βουτήξουμε δηλαδή στο νερό, απλά θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, ούτως ώστε να μην χαλάσουμε εσωτερικά στο καπάκι το λάστιχο το οποίο υπάρχει. Μετά από 10 με 12 λεπτά, 15 χονδρικά, τα βάζα μας είναι τελείως στεγνά και είμαστε έτοιμοι να τοποθετήσουμε μέσα την καυτή μαρμελάδα κατευθείαν μέσα από την κατσαρόλα. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα χωνί. Υπάρχουν στο εμπόριο χωνιά τα οποία είναι από ανοξίδωτο ατσάλι, τα οποία είναι και αυτά πολύ βολικά, ούτως ώστε να μπορούν να αποστηρωθούν και αυτά. Θα γεμίσουμε προσεκτικά. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή να μην πάει η μαρμελάδα γύρω γύρω στο χείλος του βάζου. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε άλλωστε και το χωνί. Και θα γεμίσουμε τα βάζα μέχρι απάνω, όσο πάει μέχρι το χείλος περίπου, ίσως λίγο λιγότερο. Τώρα σε περίπτωση που λερωθεί το χείλος από το βαζάκι, όπως εδώ πέρα που το κάναμε επίτηδες, η αλήθεια είναι, για να το δείξουμε, απλά με λίγο χαρτί, το οποίο θα το πετάξουμε μετά, σκουπίζουμε γύρω γύρω. Στη συνέχεια θα κλείσουμε με το καπάκι του βάζου πολύ καλά. Η μαρμελάδα είναι ακόμα πολύ ζεστή και θα γυρίσουμε τα βαζάκια ανάποδα. Έχουν περάσει 2 με 2,5 ώρες και η μαρμελάδα έχει κρυώσει αρκετά, ούτως ώστε να αποθηκεύσουμε τα βάζα. Όπως παρατηρείτε, τα καπάκια έχουν σφραγίσει τα βάζα ερμητικά και η μαρμελάδα έχει αποκτήσει την υφή που χρειαζόμαστε και έχει διατηρήσει το έντονο κόκκινο χρώμα της φράουλας. Ευχόμαστε καλή επιτυχία σε όσους δοκιμάσουν να κάνουν τη συγκεκριμένη συνταγή
και αν θέλετε να δείτε περισσότερες συνταγές, εγγραφείτε στο κανάλι μας. Καλή επιτυχία!